Γεια σας φίλοι μου. Εδώ είμαι και πάλι. Μετά από την παράκληση πολλών φίλων που μου είπαν να προχωρήσουμε στην αποκωδικοποίηση της λέξης ηχόρ, προχωρήσαμε σήμερα σε μια μικρή μελέτη, την οποία θα την παραθέσω σύντομα. Γνωρίζετε στο YouTube ότι έχω ασχοληθεί με τις αποκωδικοποιήσεις αρχαίων ελληνικών λέξεων όπως Έλλην, όπως είδωρ, και στο είδωρ που είναι τετραγράμματον όπως και οι λέξεις ηχόρ έχουμε να κάνουμε με γράμματα τα οποία δεν είναι απλά σύμβολα, δεν είναι απλά γραμματικά σύμβολα, είναι κώδικες. Ο πρώτος κώδικας λοιπόν στη λέξη είδωρ είναι το ύψιλον σε σχήμα χωνιού που σημαίνει δεξαμενή και σημαίνει τρόπο συλλογής του ύδατος. Το δεύτερο, το δέλτα, είναι πυραμιδοειδές που σημαίνει τρόπο αντιμετώπισης από τη δύναμη δέλτα του ύδατος, πράγμα που βασίστηκε πάνω το φράγμα ή οι πυραμίδες που διασώθησαν από τον κατακλυσμό, πεπλατισμένη βάση, στενό στην κορυφή. Το ωμέγα είναι σχηματική απεικόνιση της γης επί των υδάτων, το όμικρον όπως το βλέπουμε εκεί πέρα πάνω και από κάτω τα ύδατα, και σημαίνει το απέραντο, και το ρο είναι ηχητικό γράμμα που σημαίνει συνεχή ροή, όπως το νερό τρέχει συνέχεια και ακούγεται. Έτσι λοιπόν με 4 γράμματα στη λέξη είδωρ έχουμε δει συνοπτικά ότι μας περιγράφει πώς το συλλέγουμε, πώς προφυλασσόμαστε από την δύναμη του, τι ακριβώς είναι σε σχέση με τη γη μας το υγροστοιχείο, τα 3/4 δηλαδή που είναι το μεγαλύτερο, και τι είναι αν είναι ρευστό, υγρό και αν κάνει ήχο. Εν πάση περιπτώσει στη λέξη σήμερα ηχόρ θα δούμε τι ακριβώς μας λένε, τι πληροφορίες παίρνουμε από τα ίδια τα γράμματα στον πίνακα που ακολουθεί. Πάμε λοιπόν να δούμε στον πίνακα τα 4 γράμματα του κώδικα ηχόρ. Στον ηχόρ γίνεται αναφορά από αρκετούς αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους, σοφούς και επιστήμονες, με σημαντικότερους τον Όμηρο, τον Πλάτωνα και τον Ιουλιανό. Η ουσία ηχόρ ή ηγόρ με γάμα λέγεται ότι είναι η ουσία που κυκλοφορούσε στο αίμα των Ελλήνων θεών και ξεχώριζαν από τους κοινούς θνητούς. Γράφει ο Όμηρος, ρε δ άμβρο των αιματίων ηχόρ ίσπερτε ρέι μαχάρεση θεήσιν, στην Ιλιάδα ε340 και Οδύσσια 405. Πάμε λοιπόν στη λέξη ηχόρ που είναι τετραγράμματη, όπως το 4 νοείται με το 2 και 2 4, είναι ο νόμος. Έχουμε λοιπόν ένα ισχυρό νόμο εδώ. Το τετραγράμματο, όπως και τη λέξη είδωρ, η γέα, τα 2 τετραγράμματα από τα 4 στοιχεία που γέα, αήρ, είδωρ και πυρ. Το ηχόρ λοιπόν αριθμολογικά ισούται με τον αριθμό 7. Αν κάνουμε την πρόσθεση θα δούμε πολύ καλά. Το γιώτα είναι το 10, το χ είναι το 600, το ωμέγα είναι το 800 και το ρο το 100, σύνολο 1510, 1 και 5, 6 και 1, 7. Κατά τους Πυθαγόριους ο αριθμός 7 είναι αμήτωρ, δεν έχει μητέρα, δηλαδή δεν έχει γέννηση, αφού δεν είναι γινόμενο παραγόντων. Είναι επίσης το σύμβολο της τελειότητος, γιατί είναι το άθροισμα του 3 και του 4 που εκφράζονται από τα 2 τέλεια σχήματα, το ισόπλευρο τρίγωνο και το τετράγωνο. Ιερός και μυστηριακός λοιπόν αριθμός. Πάμε λοιπόν στο πρώτο γράμμα που είναι το γιώτα. Το γιώτα στον κώδικα ηχόρ είναι η αρχική ισχύς, η ισχύς της μονάδος, όπου το γιώτα εκφράζει και το 1 και εκφράζει και τον ήλιο που είναι ο πατήρ πάντων. Έχουμε λοιπόν μια αρχική ισχύ, μια αρχική θέληση του όντος με παραπομπή στο θείον. Το χ αποτελείται από 2 διασταυρούμενες γραμμές, 2 διασταυρούμενες δυνάμεις λοιπόν, διασταυρούμενη ισχύς λοιπόν με άλλη ισχύ, συνένωση προς δημιουργία τρίτης που δεν είναι ούτε η πρώτη ούτε η δεύτερη. Παραδείγματος χάρη στη λέξη χιόν, το χ
στη λέξη χιόν σημαίνει χιόν ότι δεν είναι ούτε υγρό αλλά ούτε και στερεό. Όπως στη λέξη χέλη δεν είναι ούτε φίδι αλλά ούτε και ψάρι. Το τρίτο γράμμα, το ωμέγα, είναι ένα ανοιχτό όμικρον. Το ανοιχτό λοιπόν όμικρον του ορατού είναι το απέραντο, το ατέλειωτο, το αχανές, εκφράζεται με τη λέξη ωκεανός, αλλά και στη λέξη άρωμα, όπου είναι αόρατο το άρωμα πλην υπαρκτό. Το τελευταίο γράμμα είναι η σχηματική απεικόνηση μιας πηγής, το ρο δηλαδή, μιας πηγής που τρέχει ρευστό υγρό, είναι γράμμα δείκτης ρευστών υγρών, όπως στη λέξη είδωρ, συνεχής ροή και ηχητικό γράμμα ρ, πηγή ρέοντος λοιπόν, όπως στο πυρ, είδωρ, αλλά και χρόνος, όπου ο χρόνος ρέει συνεχώς και αενά. Συμπερασματικά, αρχική ισχύς της μονάδος, διασταυρούμενη με ετέραν ισχύ για δημιουργία τρίτης δυνάμεως και διαφορετικής. Παντοδύναμον και απέραντον ως ωκεανός και ρευστών και ρέων, με το γράμμα ρου. Αν τελικώς το ηχόρ, ο κώδικας ηχόρ ενυπάρχει στον Έλληνα, τότε ούτε Θεός είναι, αλλά ούτε και άνθρωπος. Κατά τον Πλάτωνα, ο ηχόρ, το υγρόν, ο ορός του αίματος, είναι απαλός, της μαύρης και της οξείας σχολής και δρυμής. Όταν αναμειγνύεται ένεκα θερμότητος με αλμυρά συστατικά, τότε το ονομάζουμε οξύ φλέγμα. Πλάτωνας, Τίμεος 39 στο 3 κεφάλαιο. Κατά την άποψη των φιλοσόφων και αρκετών Ελλήνων σοφών και ανθρώπων του πνεύματος, πιστεύεται ο ηχόρ είναι αθάνατη, άφθαρτη ουσία και δεν υπόκειται στους νόμους σύνθεσης και αποσύνθεσης. Είναι η ουσία που έρεε στο αίμα των Ολύμπιων θεών και ρέει στο αίμα των πυρφόρων Ελλήνων. Είναι η ουσία που ενεργοποιείται από την ακτινοβολία του Σύριου και αφυπνίζει όσους έχουν ελληνικά γονίδια. Η ελληνική μυθολογία αναφέρει ότι στο γίγαντα Τάλο, στο αίμα του γίγαντα Τάλο κυκλοφορούσε ο ηχόρ. Ο θείος ηχόρ λοιπόν του παρήχε την ιδιότητα να πυρακτώνεται και να έχει τεράστιες δυνάμεις. Τελευταία Γάλλοι επιστήμονες, αγαπητοί μου, ανακάλυψαν ότι στο γονίδιο του, στο DNA των Ελλήνων, υπάρχουν κάποια χρωματοσώματα που τους καθιστούν διαφορετικούς. Μιλούν για ένα επιπλέον γονίδιο, το οποίο το έχουν μόνο οι Έλληνες. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, εύκολα νομίζω μπορούμε να κατανοήσουμε σε τι οφείλεται το μένος και το μίσος κατά των Ελλήνων. Εύκολα μπορούμε να κατανοήσουμε την αγωνία τους να δημιουργήσουν μέσω της γενετικής ένα νέο είδος. Ένα είδος που θα υποτάσσεται στα σχέδιά τους. Προσπαθούν να υποκαταστήσουν τον ίδιο τον δημιουργό. Εύκολα τέλος μπορούμε να κατανοήσουμε γιατί είμαστε εμείς οι Έλληνες στο στόχαστρο της παγκοσμιοποίησης. Εύκολα μπορούμε να κατανοήσουμε γιατί προσπαθούν εδώ και 2.000 χρόνια και περισσότερο με τις προσμίξεις και με τα σχέδια της πρόσμιξης των διαφόρων φυλών σε αυτή τη μικρή χώρα εδώ στην Ελλάδα, για να μας διαβρώσουν και να μας αφομοιώσουν. Κατά την ταπεινή μου άποψη το σχέδιο αυτό έχει αποτύχει, διότι το γονίδιο, αν εμπεριέχει τον κώδικα ηχόρ, μεταβιβάζεται και δεν πεθαίνει ποτέ. Άδικα ταλαιπωρούνται και άδικα μας ταλαιπωρούν και εμάς. Και αυτό γιατί ο ηχόρ είναι ουσία αναλύωτη, άφθαρτη και τέλος αθάνατη. Πιστεύω το μικρό αυτό βίντεο να σας βοήθησε στη μελέτη σας. Καλή συνέχεια.